Survivor 29/3 spoiler, το μεγάλο δίλημμα πείνα ή ασυλία, ποιος κερδίζει την πρώτη ασυλία. Η νέα εβδομάδα στο Survivor ξεκινά απόψε, Κυριακή 29 Μαρτίου, στις 9 η ώρα στον Scam. Και πριν ακόμα ακουστεί το πρώτο σφύριγμα, ένα δίλημμα έρχεται να ταράξει τις ισορροπίες. Αυτή τη φορά, στις δύο παραλίες δεν φτάνει μόνο το κουτί με τις πέτρες της ασυλίας. Μαζί του καταφθάνει και ένας δίσκος με hot dog, βάζοντας Αθηναίους και επαρχιώτες μπροστά σε μια επιλογή που δεν είναι καθόλου απλή. Δεν μπορούν να τα έχουν και τα δύο. Κάπου εκεί αρχίζει η πραγματική δοκιμασία. Τι μετρά περισσότερο, η πείνα της στιγμής ή η ανάγκη να μείνουν ασφαλείς στο παιχνίδι. Το ερώτημα δεν είναι μόνο αγωνιστικό. Είναι βαθιά ανθρώπινο, γιατί σε τέτοιες συνθήκες η κούραση, η πείνα και η πίεση βγάζουν στην επιφάνεια όσα ο καθένας προσπαθεί να κρατήσει μέσα του. Και αυτή η απόφαση, όσο απλή κι αν μοιάζει, λέει πολλά για τις προτεραιότητες, τη στρατηγική αλλά και την ψυχολογία κάθε ομάδας. Αμέσως μετά, οι δύο ομάδες μπαίνουν στον στίβο μάχης για την πρώτη ασυλία της εβδομάδας. Οι επαρχιώτες, ανεβασμένοι από το έπαθλο της προηγούμενης εβδομάδας, θέλουν να κάνουν το επόμενο βήμα και να πάρουν επιτέλους μία ασυλία που θα τους δώσει ανάσα. Από την άλλη, οι Αθηναίοι κουβαλούν πίεση, αλλά και την ανάγκη να μην αφήσουν τις εσωτερικές εντάσεις να τους κοστίσουν μία ήττα που μπορεί να ανοίξει νέο κύκλο προβλημάτων. Και εδώ είναι που το παιχνίδι αλλάζει ξανά. Η ομάδα που θα χάσει την πρώτη ασυλία δεν θα χάσει απλώς ένα αγώνισμα. Θα βρεθεί αντιμέτωπη με αλήθειες που υπήρχαν ήδη, αλλά μέχρι τώρα έμεναν στη σκιά. Θα ανοίξουν συζητήσεις για παίκτες που ίσως έχουν πέσει αγωνιστικά. Θα ακουστούν ψίθυροι για άλλους που, σύμφωνα με όσα φαίνεται να συζητιούνται, μπορεί να έχουν επαναπαυτεί. Και όταν τέτοιες κουβέντες ξεκινούν στο Survivor, τίποτα δεν μένει ίδιο. Το τρέιλερ της νέας εβδομάδας πάντως δεν δίνει ξεκάθαρες απαντήσεις για το ποια ομάδα παίρνει την πρώτη ασυλία. Δεν δείχνει ούτε έναν κερδισμένο πόντο από τον στίβο μάχης και αφήνει τα πάντα ανοιχτά. Η πρώτη ανάγνωση οδηγεί μόνο σε εκτιμήσεις. Υπάρχει η αίσθηση πως οι επαρχιώτες έχουν ενισχυθεί μετά την αποχώρηση του Αλέξανδρου Τσιλιμίγκρα, όμως τα αγωνιστικά τους ζητήματα δεν έχουν εξαφανιστεί και συνεχίζουν να μοιάζουν πίσω σε σχέση με τους Αθηναίους. Την ίδια ώρα, οι κόκκινοι, παρά το ότι είδαν και την Καμτσή να μη συνεχίζει, εξακολουθούν να δείχνουν ένα βήμα μπροστά. Για τους επαρχιώτες, ειδικά το γυναικείο κομμάτι μοιάζει να χρειάζεται άμεσα ενίσχυση. Στο Συμβούλιο του νησιού βλέπουμε και τη Μαντίσα να μιλά για πιθανή ψήφο προς το πρόσωπό της. Ωστόσο, όλα δείχνουν πως το συγκεκριμένο σημείο μπορεί να είναι παραπλανητικό, αφού η συζήτηση φαίνεται να συνδέεται περισσότερο με την επιλογή γύρω από τα hot dog και όχι απαραίτητα με πραγματική στόχευση στο Συμβούλιο. Την ίδια στιγμή καταγράφεται και μια κίνηση που δείχνει πόσο δύσκολο είναι το δίλημμα. Ο Μιχάλης Σιφάκης και ο Ιωάννης Ρέβης προτίμησαν το φαγητό αντί για την πέτρα. Όσο για την πρώτη ασυλία, ασφαλές spoiler δεν υπάρχει ακόμη. Υπάρχει μόνο μια αίσθηση, μια πρώτη εκτίμηση με ένα ελαφρύ προβάδισμα προς τους Αθηναίους. Από την άλλη, ο τρόπος που είναι γραμμένο το δελτίο τύπου αφήνει ένα μικρό παράθυρο να σκεφτεί κανείς πως ίσως φωτογραφίζεται νίκη των επαρχιωτών. Προς το παρόν όμως όλα μένουν θεωρητικά. Το μόνο βέβαιο είναι πως απόψε το Survivor δεν ξεκινά μόνο με ένα αγώνισμα. Ξεκινά με μια απόφαση που μπορεί να αποκαλύψει χαρακτήρες, να δοκιμάσει αντοχές και να φέρει στην επιφάνεια όσα έμεναν κρυμμένα. Γιατί σε τέτοια παιχνίδια πολλές φορές δεν σε προδίδει η πείνα ούτε η ήττα. Σε προδίδει η στιγμή που νομίζεις πως είσαι ασφαλής.